Η κλασική ισοπαλία είναι όταν πάνω στη σκακέρα έχει μείνει μόνο οι δύο βασιλιάδες. Σε αυτή την περίπτωση αποκλείεται να γίνει ματ. Αποκλείεται. Και αυτό είναι ισοπαλία. Ακόμα ισοπαλία είναι και με βασιλιά και ύπο. Όταν έχουμε ύπο και βασιλιά, τότε αποκλείεται να γίνει ματ. Σε αυτή την περίπτωση ο βασιλιάς ξεφεύγει εδώ. Τότε και τότε είναι ισοπαλία. Υπάρχει ακόμα μία άλλη περίπτωση για ισοπαλία. Σε περίπτωση που ο ένας από τους δύο έχει μείνει μόνο με βασιλιά και ο άλλος έχει μείνει με βασιλιά και κάποια άλλα πιόνια τα οποία είναι ικανά για να κάνουν ρουά ματ, τότε ξεκινάνε να μετράνε 50 κινήσεις. Σε περίπτωση που τελειώσουν οι 50 κινήσεις και ο άσπρος δεν έχει καταφέρει στον αντίπαλό του να του κάνει ρουά ματ, τότε το παιχνίδι βγαίνει ισοπαλία. Οι 50 κινήσεις ξεκινάνε μόλις φαγωθεί και το τελευταίο πιόνι του αντιπάλου και μείνει μόνο ο βασιλιάς του. Και οι κινήσεις έχουν ως εξής. Κίνηση άσπρου και μαύρου θεωρείται μία. Δηλαδή 2, 3, οπότε μετράνε μόνο οι κινήσεις του μαύρου, όχι και του άσπρου. Θα σας δείξω τώρα ένα πολύ εύκολο ρουά ματ, το οποίο θα κάνουμε στον μαύρο βασιλιά. Θα σας πληροφορήσω ότι σε περίπτωση που ο αντίπαλος έχει μείνει μόνο με το βασιλιά, δεν γίνεται να μας νικήσει, γίνεται μόνο να χάσει ή να βγει ισοπαλία. Πάμε λοιπόν. Εμείς έχουμε ένα βασιλιά, ένα πύργο, έναν αξιωματικό και μία βασίλισσα. Σε αυτή την περίπτωση, σε αυτό το ρουά ματ που θα σας δείξουμε, ο αξιωματικός μας εμποδίζει. Άρα τον κινούμε προς τα πίσω. Όσο πιο πίσω γίνεται. Μετά λοιπόν ο βασιλιάς θα προσπαθήσει να φύγει και να πάει στο κέντρο. Το συγκεκριμένο ρουά ματ γίνεται στην άκρη. Άρα άμα ο αντίπαλος καταλάβει τι ματ πας να του κάνεις, θα προσπαθήσει να έρθει στο κέντρο. Πάμε λοιπόν. Η βασίλισσα πηγαίνει στην θέση F5. Ο βασιλιάς προσπαθεί πάλι να προχωρήσει. Ο πύργος μπορεί να πάει εδώ. Ο βασιλιάς δεν μπορεί να τον φάει γιατί καλύπτεται από βασίλισσα. Αν όμως ο βασιλιάς δεν πήγαινε εκεί και πήγαινε παράδειγμα εδώ, τότε εμείς θα μπορούσαμε να κατεβάσουμε τον πύργο 2 νταμάκια πίσω, ώστε ο βασιλιάς να του λέμε ρουά και να μην μπορεί να ανέβει πάνω. Αυτή τη γραμμή θα την καλύπτει η βασίλισσα, θα απειλείται σε αυτή τη γραμμή, οπότε αναγκαστικά θα πρέπει να κατέβει κάτω. Ας πούμε λοιπόν ότι κατεβαίνει εκεί. Η βασίλισσα πάλι ξανακατεβαίνει, του λέει ρουά, ο βασιλιάς ξανακατεβαίνει και ο πύργος κατεβαίνει στην τελευταία κίνηση, ματ σε μία και δημιουργείται το ρουά ματ. Ο βασιλιάς όπου και να πάει είναι ρουά ματ. Γιατί την πρώτη γραμμή την καλύπτει ο πύργος, τη δεύτερη γραμμή η βασίλισσα και ο βασιλιάς δεν μπορεί να φάει κανέναν, ούτε να κλείσει το δρόμο του πύργου κανένα άλλο πιόνι γιατί δεν έχει. Τώρα, άμα βρεθείτε εσείς σε μια τέτοια θέση, αυτό που πρέπει να κάνετε είναι να εστιάσετε κοντά στα πιόνια. Πείτε ότι ο άλλος έχει πύργο και βασίλισσα. Το πιο αδύναμο πιόνι, κατά 4 μονάδες, είναι ο πύργος. Άρα, άμα πάει να σας κάνει αυτό το ματ με τον πύργο, εσείς θα κατεβείτε, αλλά όχι κάθετα, θα προσπαθήσετε να εστιάσετε σε ένα πιόνι. Να πάτε δηλαδή λοξά στον πύργο, ώστε μετά να μπορείτε να τον φάτε. Οπότε κατεβαίνετε. Η βασίλισσα ξανακατεβαίνει, ας πούμε. Εσείς λοιπόν, αφού σας κάνει ρουά, κατεβαίνετε εδώ. Τώρα, αφού κατεβείτε εκεί, είναι πολύ δύσκολα τα πράγματα για τον άσπρο, αφού ο πύργος δεν μπορεί να κατέβει εδώ. Γιατί σε αυτή την περίπτωση ο βασιλιάς μπορεί να φάει πύργο χωρίς η βασίλισσα να τον καλύπτει. Άρα ο πύργος είναι αναγκασμένος να κατέβει σε αυτή τη θέση.
Ο βασιλιάς δεν έχει άλλη κίνηση καλύτερη. Σε αυτή τη γραμμή δεν μπορεί να πάει γιατί καλύπτεται, ούτε εδώ γιατί είναι ο πύργος, ούτε εδώ. Οπότε ας πούμε παίζει αυτή την κίνηση. Θα προσπαθήσει να μην πάει στην άκρη για να του κάνουν εύκολα το ρουά μάτ που σας έδειξα, αλλά να πάει στο κέντρο. Οπότε κάνει αυτή την κίνηση. Τότε, σε περίπτωση που κάνει αυτό και είσαι η λευκή, θα προσπαθήσετε να διώξετε τα λευκά πιόνια από τον βασιλιά και να έρθουν όσο το δυνατόν πιο κοντά μεταξύ τους. Πηγαίνετε λοιπόν τον πύργο εδώ. Ο βασιλιάς δεν θα παίξει κάτι άλλο. Η πιο ωραία κίνηση είναι να παίξει εδώ. Εσείς λοιπόν θα κατεβάσετε πύργο λέγοντάς του ρουά. Μην μπορώντας να πάει κάπου αλλού ο βασιλιάς, γιατί τις δύο γραμμές τις καλύπτει ο πύργος και η βασίλισσα, θα κατέβει κάτω. Τότε, σε αυτή την περίπτωση, η βασίλισσα θα κατέβει στη θέση F8 και θα κάνει ρουά μάτ. Ο βασιλιάς δεν μπορεί να πάει εδώ γιατί είναι η βασίλισσα, δεν μπορεί να πάει εδώ γιατί είναι ο πύργος, ούτε εδώ για τον ίδιο λόγο. Εδώ είναι η βασίλισσα και ο πύργος και δεν μπορεί να κόψει πύργο επειδή ο πύργος καλύπτεται από τη βασίλισσα. Οπότε η παρτίδα τελειώνει με αυτή τη μορφή. Εδώ βλέπετε ένα ρουά μάτ το οποίο έχει γίνει πάνω στον μαύρο βασιλιά, ενώ ο άσπρος έκανε το ρουά μάτ με βασιλιά και πύργο. Ο πύργος στη θέση Α1 απειλεί το βασιλιά και ο βασιλιάς δεν μπορεί να πάει σε αυτή τη θέση. Ακόμα δεν μπορεί να πάει σε αυτές εδώ τις δύο γιατί τον απειλεί ο λευκός βασιλιάς. Προσοχή όμως, άμα ο πύργος, ο λευκός πάει σε αυτό εδώ το σημείο, τότε γίνεται πατ. Γιατί ο βασιλιάς δεν μπορεί να πάει σε αυτό το σημείο και σε αυτό γιατί είναι ο πύργος, σε αυτό γιατί είναι ο βασιλιάς, αλλά στη θέση που είναι δεν απειλείται. Οπότε είναι πατ ισοπαλία. Τώρα λοιπόν θα σας δείξω πώς μπορούμε να σχηματίσουμε ένα τέτοιο μάτ. Βάζουμε τα πιόνια σε τυχαίες θέσεις, με μια τέτοια μορφή. Ο πύργος στη θέση G1, ο βασιλιάς στη θέση Α1 και ο μαύρος βασιλιάς στη θέση Α8. Ξεκινάμε λοιπόν. Ο πύργος παίρνει εξ αρχής τη θέση Β1. Ο βασιλιάς πλησιάζει, προσπαθώντας να κόψει πύργο. Ο δικός μας βασιλιάς προχωράει και το ίδιο γίνεται. Τώρα, τι έχει γίνει. Ο λευκός βασιλιάς θα παίξει εδώ και ο μαύρος θα πλησιάσει. Οπότε ο λευκός θα έρθει εδώ και δείτε τώρα τι έχει γίνει. Ο μαύρος δεν μπορεί να παίξει σε αυτά εδώ τα 3 νταμάκια επειδή είναι ο πύργος, απειλείται και όπου και να πάει είναι ο βασιλιάς. Οπότε σχηματίσαμε ένα άλλο ρουά μάτ. Τώρα θα σας δείξω μια άλλη περίπτωση μάτ με αυτά τα πιόνια. Βλέπουμε βασιλιά και πύργο σε κάποιες τυχαίες τοποθετήσεις. Παίζει πρώτος ο μαύρος, ας πούμε. Προχωράει η βασιλιά. Προσπαθεί να έρθει στο κέντρο. Εμείς φέρνουμε πύργο σε αυτήν την θέση. Ο βασιλιάς έρχεται να κόψει πύργο. Εμείς προχωράμε. Προχωράει ο βασιλιάς. Προχωράμε. Και τώρα, όπου και να πάει, εδώ δεν μπορεί. Οπότε αναγκάζεται να υποχωρήσει με 2 κινήσεις. Προτιμάει αυτή. Εμείς συνεχίζουμε. Προχωράει. Συνεχίζουμε. Προχωράει. Συνεχίζουμε. Και τώρα η μόνη κίνηση που μπορεί να παίξει είναι η κίνηση στη γωνία. Γιατί
εδώ είναι ο πύργος, εδώ είναι ο πύργος, εδώ είναι ο βασιλιάς, εδώ είναι ο βασιλιάς. Οπότε μπορεί να παίξει μόνο στη γωνία. Οπότε εμείς με την τέλεια κίνηση πύργου C8 κάνουμε ένα τέλειο ρουά ματ. Ένα από τα πιο δύσκολα, ίσως και το πιο δύσκολο ματ, είναι το ματ με ρουά, αξιωματικό και ύπο. Σε αυτή την περίπτωση έχει γίνει ματ, όχι πατ. Δηλαδή, ο βασιλιάς απειλείται από τον αξιωματικό, όμως δεν μπορεί να πάει πουθενά. Άμα πάει εδώ, τον απειλεί πάλι ο βασιλιάς, εδώ πάλι ο βασιλιάς και εδώ απειλεί αλογάκι. Η τέχνη του σκακιού αγγίζει την τελειότητα της σιωπής. Με τις κινήσεις μπορούμε να μην μιλάμε, αλλά ο ένας να καταλαβαίνει τον άλλον. Η τέχνη των επαγγελματιών σκακιστών είναι να καταλαβαίνουν πολλές κινήσεις πριν τι θα παίξει ο αντίπαλος. Το βασικό για το σκάκι, άμα ξέρουμε αυτό, τα ξέρουμε όλα, είναι να ξέρουμε τι κίνηση θα παίξει ο άλλος. Άμα αυτό με κάποιο τρόπο μπορούσαμε να το μάθουμε, θα ήμασταν πρώτοι σε όλες τις παρτίδες. Το σκάκι είναι ένα παιχνίδι το οποίο δεν παίζεται με ζάρια. Παίζονται διαδοχικά οι κινήσεις. Με έναν τέτοιο τρόπο. Μπορούμε ακόμα ως ένα σημείο να κάνουμε διαδοχικά τις κινήσεις μας, αλλά οι κινήσεις να είναι ίδιες με τις κινήσεις που θα παίξει ο άλλος. Παράδειγμα, να παίξουμε αυτή την κίνηση, έτοιμοι για να κάνουμε ένα πολυόντιο, και ο άλλος να κάνει αυτή την κίνηση επίσης. Εμείς μπορούμε να κόψουμε βασίλισσα, αλλά πείτε ότι αν δεν μπορούσαμε και τρώγαμε στρατιωτάκι, θα κάναμε ρουά ματ. Σε αυτή την περίπτωση η βασίλισσα δεν μπορεί να κάνει και αυτή ρουά ματ. Ήταν στη θέση Α4 να πάει στη θέση C2, γιατί άμα γίνεται ρουά ματ, μετά εσύ δεν μπορείς να κάνεις επίσης ρουά ματ. Πρέπει πρώτα να σώσεις τον βασιλιά σου και μετά να προσπαθήσεις να επιχειρήσεις να κάνεις επίθεση στον αντίπαλο. Ακόμα εδώ πέρα δεν είναι ρουά ματ, γιατί ο βασιλιάς μπορεί να ξεφύγει. Έτσι αποδεικνύουμε πως στο σκάκι δεν μπορεί ο αντίπαλος, σε περίπτωση που δεν είναι τόσο καλός συναρχάριος, να αντιγράφει τις κινήσεις μας. Ακόμα δεν γίνεται, άμα τα στήσουμε να σας πω, λοιπόν μας λείπει ένα πιόνι. Ωραία. Δεν γίνεται να κάνουμε ροκέ σε περίπτωση που μας απειλούν. Αν εδώ πέρα στη συγκεκριμένη περίπτωση η βασίλισσα απειλεί τον βασιλιά, σε περίπτωση λοιπόν που οποιοδήποτε πιόνι απειλεί τον βασιλιά, δεν μπορεί ο βασιλιάς να κάνει ροκέ. Ακόμη, μια σημαντική πληροφορία. Για να γίνει ροκέ πρέπει ο βασιλιάς και ο υποψήφιος πύργος με τον οποίο θα γίνει το ροκέ, ένας από τους δύο, πρέπει να μην έχουν κινηθεί. Ο βασιλιάς δεν πρέπει να έχει κουνηθεί καμία φορά, ούτε ο πύργος ο οποίος θα κάνει το ροκέ. Σε περίπτωση που έχουν κουνηθεί, δεν γίνεται να ολοκληρώσουμε μια τέτοια ειδική κίνηση.